Ο Αλέξης. Του αρέσουν οι διαγωνισμοί στο ραδιόφωνο. Αυτό που θέλει είναι να παντάει πρώτος. Ο πρώτος που θα τηλεφωνήσει κερδίζει. Ο ασπροκόρακας του Νεπάλ! Ναι, είναι η φωτιά. Φωτιά! Φωτιά! Ποιος είσαι εσύ? Ο τερματοφύλακας της Ολλανδίας! Ναι! Όποιος τηλεφωνήσει πρώτος, κερδίζει. Ναι, Και συνεχίζουμε. το κικυρίκου στα αγγλικά. Πολύ μουσική. Κόκκαντουδουτού! Κόκκαντουδουτί! Συνέχισε να κερδίζεις, Αλέξη. Γιατί με τη Vodafone βγάζεις πιο εύκολα κλήση από ό,τι με τα άλλα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Για να έχεις εξαιρετική ποιότητα επικοινωνίας στην πράξη. Γιατί καμιά φορά συμβαίνει να έχεις σήμα, αλλά να μην μπορείς να βγάλεις κλήση. 5/5, αλλά δεν. Προχώρα λοιπόν, Αλέξη. Είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι.